Are you ready to level up your Greek listening skills? In this video, you'll hear 5 short, real-life Greek audios: society, homes, the weather, daily routine, and a train trip. Before each one, you'll get one quick challenge. What's the main idea? Listen once, think, choose. And then we'll reveal the correct answer and highlight the exact details that prove it. So you're not guessing, you're understanding. Let's listen. Focus and think in Greek. Διάλεξε τη σωστή απάντηση. Μιλάει για παιχνίδια και δραστηριότητες στη γειτονιά. Μιλάει για καλούς τρόπους και καλή συμπεριφορά στην κοινωνία. Μιλάει για το πώς να παίζουμε με το σκύλο μας. Ζούμε μαζί με άλλους ανθρώπους. Η οικογένεια, οι γείτονες, οι φίλοι, οι κάτοικοι της πόλης, όλοι είμαστε μια κοινωνία. Πολλές φορές οι γείτονες βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Βλέπουμε κάποιο γνωστό στο δρόμο και του λέμε καλημέρα. Συχνά πηγαίνουμε επίσκεψη σε κάποιο φίλο. Δεν βάζουμε δυνατά την τηλεόραση γιατί ενοχλούμε τους γείτονες. Βγάζουμε περίπατο το σκύλο με λουρί. Έτσι ο κόσμος δεν τρομάζει. Πετάμε τα χαρτιά στο καλάθι και όχι στο πάτωμα. Κάνουμε ποδήλατο στο δρόμο και όχι πάνω στα φυτά. Μιλάει για καλούς τρόπους και καλή συμπεριφορά στην κοινωνία. Ζούμε μαζί με άλλους ανθρώπους. Η οικογένεια, οι γείτονες, οι φίλοι, οι κάτοικοι της πόλης, όλοι είμαστε μια κοινωνία. Πολλές φορές οι γείτονες βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Βλέπουμε κάποιο γνωστό στο δρόμο και του λέμε καλημέρα. Συχνά πηγαίνουμε επίσκεψη σε κάποιο φίλο. Δεν βάζουμε δυνατά την τηλεόραση γιατί ενοχλούμε τους γείτονες. Βγάζουμε περίπατο το σκύλο με λουρί. Έτσι ο κόσμος δεν τρομάζει. Πετάμε τα χαρτιά στο καλάθι και όχι στο πάτωμα. Κάνουμε ποδήλατο στο δρόμο και όχι πάνω στα φυτά. So, the main idea is that we live in a society and must behave responsibly, respectfully, and kindly toward others. Now let's dive deeper and look at the supporting details that prove the correct choice. Πολλές φορές οι γείτονες βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Βλέπουμε κάποιο γνωστό στο δρόμο και του λέμε καλημέρα. Συχνά πηγαίνουμε επίσκεψη σε κάποιο φίλο. Δεν βάζουμε δυνατά την τηλεόραση γιατί ενοχλούμε τους γείτονες. Βγάζουμε περίπατο το σκύλο με λουρί. Έτσι ο κόσμος δεν τρομάζει. Πετάμε τα χαρτιά στο καλάθι και όχι στο πάτωμα. Κάνουμε ποδήλατο στο δρόμο και όχι πάνω στα φυτά. Διάλεξε τη σωστή απάντηση. Μιλάει για τα ταξίδια του σε διάφορες πόλεις. Περιγράφει τα σπίτια όπου έχει ζήσει και λέει γιατί του αρέσει το καινούριο. Λέει γιατί δεν του αρέσει να αλλάζει σπίτι. Λοιπόν, αυτή είναι η 4η φορά που αλλάζω σπίτι. Είμαι πολύ χαρούμενος. Το πρώτο μου σπίτι ήταν κοντά στη θάλασσα. Είχε όμορφη θέα, αλλά ήταν μακριά από το κέντρο. Το δεύτερο σπίτι μου ήταν πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Είχε όμως πολύ θόρυβο. Ήταν κοντά στο σταθμό των τρένων. Μετά πήγα σε ένα μεγάλο διαμέρισμα. Ήταν απέναντι από ένα πάρκο. Εκεί έκανα κάθε μέρα βόλτα το σκύλο μου. Το σπίτι που θα μείνω τώρα είναι τέλειο. Είναι στο κέντρο και δίπλα σε πάρκο. Έχω δικό μου κήπο και θέα προς το λιμάνι. Περιγράφει τα σπίτια όπου έχει ζήσει και λέει γιατί του αρέσει το καινούριο. Λοιπόν, αυτή είναι η 4η φορά που αλλάζω σπίτι. Είμαι πολύ χαρούμενος.
Το πρώτο μου σπίτι ήταν κοντά στη θάλασσα. Είχε όμορφη θέα, αλλά ήταν μακριά από το κέντρο. Το δεύτερο σπίτι μου ήταν πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Είχε όμως πολύ θόρυβο. Ήταν κοντά στο σταθμό των τρένων. Μετά πήγα σε ένα μεγάλο διαμέρισμα. Ήταν απέναντι από ένα πάρκο. Εκεί έκανα κάθε μέρα βόλτα το σκύλο μου. Το σπίτι που θα μείνω τώρα είναι τέλειο. Είναι στο κέντρο και δίπλα σε πάρκο. Έχω δικό μου κήπο και θέα προς το λιμάνι. The speaker talks about the different homes he has lived in and explains why his new home is the best. But how do we know this? Let's take a closer look and break it down. Λοιπόν, αυτή είναι η τέταρτη φορά που αλλάζω σπίτι. Το πρώτο μου σπίτι ήταν κοντά στη θάλασσα. Είχε όμορφη θέα, αλλά ήταν μακριά από το κέντρο. Το δεύτερο σπίτι μου ήταν πιο κοντά στο κέντρο της πόλης. Είχε όμως πολύ θόρυβο. Ήταν κοντά στο σταθμό των τρένων. Μετά πήγα σε ένα μεγάλο διαμέρισμα. Ήταν απέναντι από ένα πάρκο. Το σπίτι που θα μείνω τώρα είναι τέλειο. Είναι στο κέντρο και δίπλα σε πάρκο. Έχω δικό μου κήπο και θέα προς το λιμάνι. Διάλεξε τη σωστή απάντηση. Μιλάει για τα αγαπημένα ρούχα για κάθε μέρα της εβδομάδας. Λέει γιατί βρέχει πολύ στην πόλη. Περιγράφει τον καιρό όλης της εβδομάδας και τις αλλαγές του κάθε μέρα. Τη Δευτέρα και την Τρίτη ο καιρός θα είναι ζεστός. Οι θερμοκρασίες θα είναι πολύ υψηλές. Μπορούμε να φορέσουμε λεπτά καλοκαιρινά ρούχα. Την Τετάρτη ο καιρός θα αλλάξει. Θα αρχίσει να κάνει κρύο. Την Πέμπτη ο ουρανός θα έχει πολλά σύννεφα και το βράδυ θα βρέξει. Προσοχή όμως! Μόνο το βράδυ θα βρέξει. Την ημέρα θα έχει μόνο σύννεφα. Την Παρασκευή ο καιρός θα χαλάσει περισσότερο. Θα βρέχει πολύ όλη τη μέρα. Ο ουρανός θα είναι γεμάτος αστραπές. Το Σάββατο δεν θα έχει βροχή, αλλά θα κάνει αρκετό κρύο. Ντυθείτε με πιο ζεστά ρούχα. Την Κυριακή το πρωί θα βρέχει λίγο, αλλά το μεσημέρι η βροχή θα σταματήσει. Ο ουρανός θα έχει ήλιο και λίγα σύννεφα. Περιγράφει τον καιρό όλης της εβδομάδας και τις αλλαγές του κάθε μέρα. Τη Δευτέρα και την Τρίτη ο καιρός θα είναι ζεστός. Οι θερμοκρασίες θα είναι πολύ υψηλές. Μπορούμε να φορέσουμε λεπτά καλοκαιρινά ρούχα. Την Τετάρτη ο καιρός θα αλλάξει. Θα αρχίσει να κάνει κρύο. Την Πέμπτη ο ουρανός θα έχει πολλά σύννεφα και το βράδυ θα βρέξει. Προσοχή όμως! Μόνο το βράδυ θα βρέξει. Την ημέρα θα έχει μόνο σύννεφα. Την Παρασκευή ο καιρός θα χαλάσει περισσότερο. Θα βρέχει πολύ όλη τη μέρα. Ο ουρανός θα είναι γεμάτος αστραπές. Το Σάββατο δεν θα έχει βροχή, αλλά θα κάνει αρκετό κρύο. Ντυθείτε με πιο ζεστά ρούχα. Την Κυριακή το πρωί θα βρέχει λίγο, αλλά το μεσημέρι η βροχή θα σταματήσει. Ο ουρανός θα έχει ήλιο και λίγα σύννεφα. So the speaker describes the weather for each day of the week and shows how the weather changes. And how do we know this? Let's look at the supporting details. Τη Δευτέρα και την Τρίτη ο καιρός θα είναι ζεστός. Οι θερμοκρασίες θα είναι πολύ υψηλές. Την Τετάρτη ο καιρός θα αλλάξει. Θα αρχίσει να κάνει κρύο. Την Πέμπτη ο ουρανός θα έχει πολλά σύννεφα και το βράδυ θα βρέξει. Προσοχή όμως! Μόνο το βράδυ θα βρέξει. Την ημέρα θα έχει μόνο σύννεφα. Την Παρασκευή ο καιρός θα χαλάσει περισσότερο. Θα βρέχει πολύ όλη τη μέρα. Ο ουρανός θα είναι γεμάτος αστραπές. Το Σάββατο δεν θα έχει βροχή, αλλά θα κάνει αρκετό κρύο. Την Κυριακή το πρωί θα βρέχει λίγο, αλλά το μεσημέρι η βροχή θα σταματήσει. Ο ουρανός
θα έχει ήλιο και λίγα σύννεφα. Διάλεξε τη σωστή απάντηση. Η Κατερίνα μιλάει για τη δουλειά της, την οικογένειά της και την καθημερινή της ρουτίνα. Η Κατερίνα περιγράφει μόνο την καθημερινή της ρουτίνα. Η Κατερίνα μιλάει για τις διακοπές της και τα χόμπι της. Με λένε Κατερίνα Γρηγοριάδου. Είμαι νοσοκόμα. Δουλεύω σε νοσοκομείο. Έχω 2 γιους και μια κόρη. Ξυπνάω πάντα νωρίς, στις 7 το πρωί. Πηγαίνω τα παιδιά στο σχολείο και μετά πηγαίνω στη δουλειά μου. Στις 3 το μεσημέρι γυρίζω στο σπίτι. Τρώμε όλοι μαζί το φαγητό και μετά πλένω τα πιάτα. Το απόγευμα πηγαίνω για ψώνια και ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη μέρα. Κάνω μερικές δουλειές στο σπίτι και βοηθάω τα παιδιά στο διάβασμα. Μερικές μέρες πηγαίνω τα αγόρια στο ποδόσφαιρο και την κόρη μου στο μπαλέτο. Το βραδάκι βλέπουμε τηλεόραση μαζί με τον άντρα μου. Βγαίνουμε έξω μόνο το Σαββατοκύριακο. Το Σαββατοκύριακο βλέπω και τις φίλες μου, πηγαίνουμε για καφέ ή στον κινηματογράφο. Το βράδυ κοιμάμαι πάντα νωρίς. Η Κατερίνα μιλάει για τη δουλειά της, την οικογένειά της και την καθημερινή της ρουτίνα. Με λένε Κατερίνα Γρηγοριάδου. Είμαι νοσοκόμα. Δουλεύω σε νοσοκομείο. Έχω 2 γιους και μια κόρη. Ξυπνάω πάντα νωρίς, στις 7 το πρωί. Πηγαίνω τα παιδιά στο σχολείο και μετά πηγαίνω στη δουλειά μου. Στις 3 το μεσημέρι γυρίζω στο σπίτι. Τρώμε όλοι μαζί το φαγητό και μετά πλένω τα πιάτα. Το απόγευμα πηγαίνω για ψώνια και ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη μέρα. Κάνω μερικές δουλειές στο σπίτι και βοηθάω τα παιδιά στο διάβασμα. Μερικές μέρες πηγαίνω τα αγόρια στο ποδόσφαιρο και την κόρη μου στο μπαλέτο. Το βραδάκι βλέπουμε τηλεόραση μαζί με τον άντρα μου. Βγαίνουμε έξω μόνο το Σαββατοκύριακο. Το Σαββατοκύριακο βλέπω και τις φίλες μου, πηγαίνουμε για καφέ ή στον κινηματογράφο. Το βράδυ κοιμάμαι πάντα νωρίς. Here, Katerina talks about her work as a nurse, her family, and what she does every day. Let's dive into the text and see why this is the right answer. Είμαι νοσοκόμα. Δουλεύω σε νοσοκομείο. Έχω 2 γιους και μια κόρη. Ξυπνάω πάντα νωρίς, στις 7 το πρωί. Πηγαίνω τα παιδιά στο σχολείο και μετά πηγαίνω στη δουλειά μου. Στις 3 το μεσημέρι γυρίζω στο σπίτι. Τρώμε όλοι μαζί το φαγητό και μετά πλένω τα πιάτα. Το απόγευμα πηγαίνω για ψώνια και ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη μέρα. Κάνω μερικές δουλειές στο σπίτι και βοηθάω τα παιδιά στο διάβασμα. Μερικές μέρες πηγαίνω τα αγόρια στο ποδόσφαιρο και την κόρη μου στο μπαλέτο. Το βραδάκι βλέπουμε τηλεόραση μαζί με τον άντρα μου. Το Σαββατοκύριακο βλέπω και τις φίλες μου. Πηγαίνουμε για καφέ ή στον κινηματογράφο. Διάλεξε τη σωστή απάντηση. Η Αλίκη μιλάει για τη θεία της στη Λάρισα και τη ζωή της εκεί. Η Αλίκη περιγράφει το πρώτο της ταξίδι με το τρένο. Η Αλίκη λέει για τα προβλήματα που είχε στο ταξίδι με το τρένο. Γεια σου Κατερίνα, χθες ταξίδεψα για πρώτη φορά με το τρένο. Τι ωραία που ήταν. Πήγα με τη μητέρα μου σε μια θεία μου στη Λάρισα. Το ταξίδι από τη Θεσσαλονίκη ήταν μόνο 1,5 ώρα. Δεν είχε πολύ κόσμο. Περάσαμε από πολύ όμορφα μέρη που ήταν μέσα στο πράσινο. Από το παράθυρο είδα και τη θάλασσα. Οι θέσεις ήταν πολύ άνετες
και στο τρένο υπήρχε και καφετέρια. Εκεί γνώρισα μία άλλη κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη. Μου έδωσε το τηλέφωνό της για να συναντηθούμε. Θα τη γνωρίσεις κι εσύ. Πολλά φιλιά, Αλίκη. Η Αλίκη περιγράφει το πρώτο της ταξίδι με το τρένο. «Γεια σου Κατερίνα, χθες ταξίδεψα για πρώτη φορά με το τρένο. Τι ωραία που ήταν. Πήγα με τη μητέρα μου σε μια θεία μου στη Λάρισα. Το ταξίδι από τη Θεσσαλονίκη ήταν μόνο 1,5 ώρα. Δεν είχε πολύ κόσμο. Περάσαμε από πολύ όμορφα μέρη που ήταν μέσα στο πράσινο. Από το παράθυρο είδα και τη θάλασσα. Οι θέσεις ήταν πολύ άνετες και στο τρένο υπήρχε και καφετέρια. Εκεί γνώρισα μία άλλη κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη. Μου έδωσε το τηλέφωνό της για να συναντηθούμε. Θα τη γνωρίσεις κι εσύ. Πολλά φιλιά, Αλίκη». So in this audio, Alice talks about her very first train journey, and she tells us it was an amazing, really enjoyable experience. But how do we know that? What proves it? Let's break it down and look at the details. «Χθες ταξίδεψα για πρώτη φορά με το τρένο. Τι ωραία που ήταν. Πήγα με τη μητέρα μου σε μια θεία μου στη Λάρισα. Το ταξίδι από τη Θεσσαλονίκη ήταν μόνο 1,5 ώρα. Δεν είχε πολύ κόσμο. Περάσαμε από πολύ όμορφα μέρη που ήταν μέσα στο πράσινο. Από το παράθυρο είδα και τη θάλασσα. Οι θέσεις ήταν πολύ άνετες. Στο τρένο υπήρχε και καφετέρια. Εκεί γνώρισα μια άλλη κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη. Μου έδωσε το τηλέφωνό της για να συναντηθούμε. If you didn't guess but understood, you're doing it right. Listening skills grow with practice. Keep listening, keep growing, and keep learning Greek with Quality Greek. See you in the next lesson. Quality Greek.